Γεια σας Σαμουράι, και βγάζω το part 3 από το part 2. Δεν έχω ονομάσει τίποτα από αυτά, οπότε δεν σκέφτηκα καν όνομα. Και επειδή δεν θα μπορέσω να βγάλω πολλά part εδώ πέρα, έχω μια ιδέα. Ωραία, έχουμε εδώ κουβά. Καταλάβατε τι θα κάνω. Είδου, έχω εσωτερικό φωτισμό. Μου καίει τα πράγματα. Και αυτό σκέφτηκα ώστε να καταφέρω να πεθάνω. Με λίγα λόγια. 1, 2, 3, 4 κουρού. Και έτσι βάζουμε, ωραία. Μας πάει. Και μπολ. Και ένα κρεβάτι. Όχι, κάτσε, το θέλω. Άντε, γεια. Και αυτό είναι το τέλος του part 3. Το τέλος, νομίζω. Θα βγάλω άλλο βίντεο αύριο ή σήμερα. Τέλος.